τι βίντεο να κάνουμε, γιατί δεν είχα σχέδιο, γιατί πρέπει για βίντεο ή για live πρέπει να ξέρεις τι θα κάνεις. Μετά ξανά ξεκίνησε πριν μερικές μέρες τα live stream, αλλά δεν μπαίνουν άτομα, πάλι μπαίνουν. Τώρα 3-4 και είπα να ξεκινήσω από σήμερα τα βίντεο. Δηλαδή θα γυρίσω στο παλιό mode που ξεκίνησα παλιά βίντεο. Λοιπόν, παίζουμε τώρα πάει και από 0. Θα σας εξηγήσω για το λόγο άλλη φορά. Δεν έχουμε χρόνο, αλλά δεν έχουμε χρόνο για το βίντεο, γιατί είπαμε να κάνουμε ένα βίντεο που παίζω το καρπάκι μετά από τόσο καιρό. Μετά από χρόνια μην πω. Έχουν αλλάξει mod και χάρτες. Εντάξει, τώρα θα μου πείτε τι καρπάκι και τέτοια, πρέπει να παίξει Minecraft. Συμφωνώ. Αλλά για κάποιο λόγο με πετάει έξω το Minecraft κάθε φορά. Αυτοκίνητο. Και σας θυμίζω το παλιό mod που ήμουν συνέχεια στο κινητό, και το πρώτο μου βίντεο ήταν στο κινητό. Πάντως θα επιστρέψει το Minecraft, που το έλεγα και σαν chat. Ναι, τέλος και Minecraft, αλλά δεν είναι τέλος Minecraft. Θα το κατεβάσω, γιατί όταν ξεκίνησα το πρώτο βίντεο με αυτό, είχε πάει πάρα πολύ καλά, το είδε πολύ κόσμο. 30.000 άτομα. Κάπου τα 30 μόνο 1000 έκανα γράφει. Οπότε ήδη να είχα 30.000. Αφού 30.000 προβολές είχε, δεν είχα 30.000 γράφει. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα κάνω κι άλλο βίντεο από αυτό. Μην γράφει για κάτι άλλο, δεν είναι Minecraft, είναι άλλο. Ξέρω. Απλά εγώ το βάζω Minecraft, έτσι. Τον 20 δολάρια. Από ό,τι είδατε στο τελευταίο story, είχα το πολύ καλά μάτια και 2 βίλες. Με έδειξε το κινητό μου ότι μπορώ να κάνω αναβάθμιση. Εγώ πήγα να το αναβάθμιση και δεν μ' άκουσε και έτσι μίλησα με την εταιρεία και μου το έκανε να γίνει αναβάθμιση. Όταν δεν μπορούσα, μου έδειξε το παιχνίδι και μόλις μίλησα με την εταιρεία μ' άφησε να κάνω αναβάθμιση. Μπαίνω και είχα χάσει τα 1,5 εκατομμύρια που είχα στο παιχνίδι και το αμάξι και τις 2 βίλες. Και είπα να το παρατήσω, να το ζήσω. Αν και καλά, να του δώσω μια ευκαιρία να το κάνω άλλη μια φορά, να το ξαναμάζεψω. Και ήταν ολόκληρη διαδικασία, μάζεψα όλα που είχα κάνει μια ολόκληρη διαδικασία, μάζεψα και τα 60 κάτι κουτσέτα. Υπήρχαν και κρυμμένα μόλι. Και το έξερα, πράγματα. Και αυτό, για να πάρω να γυρίσω. Αυτό. Άλλαξα ένα φορά. Άρχισα τον όλους, επίσης. Όχι, έγινε χειρότερος αυτό. Αν θέλετε, πείτε μου αν θέλετε να συνεχίσω το βίντεο
στηθείτε like, δηλαδή γράψτε μου στα σχόλια ή βίντεο ή like και προτείνω. Και εγώ θα το δω. Αυτό είναι το πρώτο του πρόσφατο με την αναγράφηση. Συνήθως οι αναγραφήσεις δεν μου γίνονται, αλλά με αυτή δεν γίνεται. Και πλέον παρκαρισμένα και αμάξια που φαίνονται από μέσα τους. Και όχι ψεύτικα. Και αυτό που είναι σε πρόγραμμα. Ακόμα όμως μοτοσυκλέτες, παπάκια, μηχανάκια, αγωνιστικά, μηχανάκια, τα έτσι δεν έχω βάλει. Παίζει για το βίντεο αυτό που κάνω, αν κάνω επειδή άνοιξε το παθέ. Καθίστε λίγο να κατεβάσω One, κατέβασε το έτσι. Γι' αυτό κολλάει. Τώρα Charles Hooper. Ναι, καθώς. Σημαίνει τώρα, κοίτα. Δεν ξέρω, κάποιοι τους προτιμούν κάμερα απ' έξω και κάποιοι προτιμούν μέσα. Εγώ με αυτούς τους όλα τα πράγματα μέσα. Κάσε ρε. Άμα δεν σηκώνανε δεν θα κοινώσουν ποτέ. Από εκεί στο πίσω πια υπάρχει πρόβλημα στα φανάρια και δεν θα ανέβει ποτέ πράσινο. Τώρα άμα ρωτήσετε στα σχόλια γιατί ξέρω μετά μέσα ανέβει ρωτήτε εκεί και έτσι θα γράψω σχόλια. Το πρώτο σχόλιο του θα είναι τι κάνεις τώρα, ψάχνει κοτσέ. Που σημαίνει λεφτά. Όποιος και κάτι ξέρουν τι κάνουν αυτό το κάτι. Όποιος παίζει καρπάκι και δεν ξέρει πώς να κατέβει από το πυροίτι, άμα δείτε πουθενά δεν έχει πόρτα, δεν κατέβει. Απλά πατάς αυτό και σε μεταφέρει στο μάτι. Αυτό δεν το φτιάξω ποτέ. Να έχει εκεί πάνω πόρτα το πήρα. Εντάξει. Έχω λίγα παραπάνω στο παιχνίδι. Κάτι δεν κάνω σωστά.
Mas eu não sei, não é assim. Eu vou comer uma coisa. Tem essas coisas. Porque chama de soltar vídeo que tá lá. Essas porcarias aí, eu acho. Outra. Vai te para. Nossa, outra. Outra. Esse é o mestre do lado do microfone, mas. Não está lá. Porque não quer perguntar, só. Isso vai. Próxima vez. Porque não teve. Não dá um minuto. Deixa eu não encodasse uma criança, tipo, não traga, né? Não traga, não corona. Fazendo, não tem nada, não tem nada. Só que será que para falar isso? Não sei se eu não quero mais isso. Veremos um pouquinho. Para que depois se chegar que para chegar, tu não come nada que esto pues de putísimo también, no tengo. ¿Por qué no tengo Dios, ¿qué será? Cáceres. Chicos. Será que é uma filósofo? Ali. Filho que tá no
το drift έγινε όχι το δικό μου, το έκανα εγώ. Πατούσε το χειρόφωνο. Αυτό δεν αγάπηκα, όταν έχετε σε αυτό και ο Άσας σκορνάρει, πατήστε drift. Να δείτε ποτέ. Λοιπόν, δεν είναι αυτό στο επιχείρημα, θα μας τρακάρει τώρα. Κάτσε με κόμμα. Θα να το κάνω ποτέ. Δεν να μας τρακάρει. Μετά δεν πρέπει να το κάνω. Δεν είναι να μας τρακάρει. Εντάξει, καλά, να πω την όμως. Δεν τρώμε την αμάξια. Genial την εγκαρδιά. Για μάνι. Όπου είναι εδώ. Εκεί το ρελό, αλλά μόνο. Άσε το τρελό σου τρελό. Τρελός. Κάτω στην ηλιοσύνη και τώρα και σε αυτό πάνω, ξέρω. Τώρα θα πάμε σε ένα μέση που έχει πολιτή. Θα μας κάνει να κάνουμε αυτό. Αυτό τρέχω, γιατί ξέρω ότι μας κάνει να φτάσει. Τώρα φύγω ποτέ πολλά μάτια. Πήγα. Αυτός που λέει. Εδώ είναι διπλόδρομος και εδώ είναι μονόδρομος. Αυτό που θέλουμε σε πολύ εύκολα είναι διπλόδρομος. Και εδώ στο μονόδρομο πάντα έχει βγάλει. Καλά χαράκι. Να βάζει πίσω το μάθημα. Μπορώ εδώ να ρυθμίσεις. Αυτό εδώ. Το βάλω εδώ. Θα φάνω πολλά άμα ξέρω τι θα έχει. Εδώ δεν το κάνω, εδώ είναι σωστό. Όχι να είναι μετά. Ωραία. Να το κάνω εδώ το θέμα. Προσπαθώ να μην μιλήσω πολύ για... Καλά, καλά. Έλαξε κόλλα. Χαμδάω. Είναι αργό. Λοιπόν, το θέλω να πάρω έστω λίγο πιο γρήγορα μέτρηση. Σκεφτόμουν να δω
Άμα με δώσεις και τα 60 κουτιά θα έχεις το πολύ 2 εκατομμύρια. Και μπορώ να πάρω λεφτά μεγάλο και πιο ακριβό. Δέχει τη μεγάλη το αμάξι. Το πυροτικό, τέτοια επιτέχεια. Νόμιζα. 4x4 ξέρεις. 4 ώρες και το πει 4. Το πολλαπλασιάζεις. Χαζομαρία είναι κατεξιάζει. Και προσπάθησα γιατί μ' άρεσε πάντα με το εγκεφαλικά και κοινωνία. Έλα, φαίνεται. Πώς κάνουμε τώρα. Σταματάμε όλη την αμάξι. Στρίβουμε τέρμα το τιμόνι και τέρμα μεγάλο. Με πρώτη ταχύτητα. Για αλλιώς υπάρχει και την άλλη τρή. Δεν συνέχεια. Τι έχουμε. Ω, τι ξέχασα την δική του. Θα μου πείτε Νίκο, φίλοι, πας και χαλάς σου. Το ξέρω, που κάνει 3.000 και να αλλάξει. Και με το καντίο, μην το κάνω να αλλάξει, λάθη χάρα. Τι να κάνω. Μην γοριές. Αλλά όλες, μην γοριές. Προτιμάτε να ακούτε το αμάξι να σκηνάει και να βλέπετε και να ακούτε εμένα. Εγώ πάντως όχι. Δεν πρέπει να ακούτε. Αλλά πονάει το κεφάλι μου στο αμάξι. Και πάνω. Πόσα λεφτά έχω. 120. Πάω να βάλω λάστιχο. 117 3.000. Μου αλλάζεις τα λάστιχα για να μην είναι φαγωμένα. Να μην σπινιάζει συνέχεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι αμάξι μπορούμε. Είναι πιο αστροβρύβο. Κάνει ένα Τέσλα τώρα. Κάτσε με φάει τα είναι ηλεκτρικό αμάξι. Πολύ ωραίο. Μας πάει το πάνω. Είναι καλό, αθόρυβο και γρήγορο. Δείχνουμε καλό αθόρυβο και σιγουρά. Το πρώτο 37. Έχω σε ένα άλλο κινητό με λογαριασμό και πάντα παίρνω κέρματα για να πάρω αυτό το αμάξι.
ή αυτή την αμάξι ή αυτό ή αλλιώς θα θυμάμαι καλά αν είσαι και τώρα 500 κύματα μέσα 300-400 κοντέ ή αυτό. Αυτός δεν μπορώ. Τότε μπορείς. Γκρι πλέον είναι το γυαλιστερό γκρι. Αυτή είναι αμάξι ωραία. Αλλά είναι πολύ αλήθεια και με πολλά πράγματα. Σκότωσε. Δεν θέλω να πω μας γκαργάλισε. Δεν θα πω μας γκαργάλισε. Για να πω το κλασικό είναι και το βλέπω μικρό μεγάλο. Αλλά είναι αυτό το κανάλι. Το πιο αγαπημένο μου μάξι ήταν αυτό. Είχα κάνει το κανάλι, το Instagram, το μάξι. Το μάξι το Instagram. Οπότε σε ξέρει, το Instagram κανάλι μου λέγεται η Αγέλη. Θα προσπαθήσω να σας το βάλω κάτω στα σχόλια το κανάλι της Αγέλης. Άμα το βρείτε σημαίνει προσπάθησα και το κατάφερα. Άμα δεν το βρείτε σημαίνει δεν προσπάθησα και το κατάφερα. Γιατί δεν έχουμε βαρβά. Θα κάτσω να μαζέψω κάτι λεφτά για να πάω. Γιατί τώρα είμαστε σε χαμηλών bitcoin και στα πιο σημεία. Εκτός που είμαστε έξω αυτό. Και κάποια από εδώ. Και αυτό ανάλογα με το... Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσετε. Αν σας άρεσε βάλτε ένα like, μια εγγραφή και καμπανάκια μου θέλετε για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα υπόλοιπα βίντεο. Και γράψτε μου αν θέλετε να επιστρέψω ή στα σχόλια ή στα βίντεο ή στα live. Γεια σας.